Να δούμε τις κινηματογραφικές ταινίες, έτσι, Αλέξανδρος, Ρωμανός, Λιζάρδος, μου αρέσει η γραβάτα σου. Και θα μπορούσα να ξεκινήσω έτσι ένα πρωινό, με να μου τη δανείσεις. Με πολύ χαρά να στη δανείσω. Για να τη δούμε, κάνε zoom, κάνε zoom. Είναι ο Μπάρτ. Παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, Αλέξανδρε, πάμε τώρα. Είδες, Simpsons. Simpsons. Είναι, λοιπόν. Ο Αλέξανδρος είναι επηρεασμένος σε όλα στη ζωή του από τον κινηματογράφο. Νομίζω με σκηνοθετεί ο Μπουνιουέλ με αυτά που συμβαίνουν, αλλά είναι μια μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Με έχει φάει η γυναίκα μου να δούμε τις τρεις πινακίδες. Και καλά σου έχει κάνει η γυναίκα σου. Είναι αυτά τα πράγματα τα οποία πρέπει να ακολουθήσεις κατά γράμμα αυτό που σου λέει. Μια από τις σημαντικότερες ταινίες αυτής της χρονιάς. Όχι μόνο για τις τέσσερις χρυσές σφαίρες, όχι μόνο για τα βραβεία που έχει πάρει στο φεστιβάλ Βενετίας, στο Ρόντο, Σαν Σεμπαστιάν και όλα τα υπόλοιπα που ακολούθησαν. Είναι μια ταινία με πραγματική καρδιά, όπου μεταμορφώνει το μελοδραματικό της, χρησιμοποιεί μάλλον το μελόδραμα ως ένα μέσο για να μπορέσει να σου πει μια πάρα πολύ ωραία σκληρή ιστορία και να σε βάλει σε ένα ηθικό δίλημα. Τι θα αποφάσισες εσύ? Συγκλονιστικές ερμηνείες, εξαιρετική ταινία, και είχαμε και τη χαρά στο Φεστιβάλ Βενετίας να συναντήσουμε τους πρωταγωνιστές. Ας ακούσουμε λίγο το τι έχουν να πούν αυτοί και να επιστρέψουμε. Θεσσαλονίκη. Feta salad there, man. Feta was like a brick. So, Mildred Hayes, why did you put up these billboards? My daughter Angela was murdered 7 months ago. It seems to me the police department is too busy torturing black folks to solve actual crime. The hell is this? First, I would like to ask you how easy it was for you finding the good side and the purity that he has. I think, you know, purity is a good word. I think that he does have a purity in him. I mean, he thinks even in the beginning that he's doing the right thing, you know, by harassing criminals, whether it be black people or anybody. He thinks he has a purpose, you know, and really what's going on though is there's a lot of self-hatred, you know, going on. Mm-hmm. And so Woody's character sees something in him and sees a goodness in him and a kind of compassion and determination that can help him be a better police officer and better person. Dixon, I'm in the middle of my goddamn Easter dinner. Sorry, kids. I know, Chief, but I think we got kind of a problem. If you had three billboards, totally free of charge, what would you write on them and what would you like to protest to other people? Wow, that's quite a question. I'd probably write something about you know, abolish Congress, protect Mother Nature, and get rid of Trump. Of the three billboards outside. Then put an end to shit, you fucking retard. This is just a fucking start. Why don't you put that on your Good Morning Missouri fucking wake up broadcast, bitch? Λοιπόν, Αλέξανδρε, ξέρεις, αν ήταν εδώ ο Τραμπ, θα σου λέγε έξω. Όπως είπε στο δημοσιογράφο που του έκανε κάτι ερωτήσεις. Ευτυχώς δεν είναι περίεργη, λοιπόν, στην παρέα μας. Ναι. Επόμενη λοιπόν ταινία. Βιογραφία για τη Μαρία Κάλλα 40 χρόνια μετά από το θάνατό της, με τελείως διαφορετική αφήγηση από ό,τι έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε τα ντοκιμαντέρ. Η ίδια η Μαρία Κάλλα εξομολογείται μέσα από άγνωστες συνεντεύξεις της ή από υλικά τα οποία δεν έχουν βγει στην δημοσιότητα. 4 χρόνια έρευνας έκανε ο σκηνοθέτης της ταινίας για να μπορέσει να μαζέψει τα υλικά. Το ενδιαφέρον είναι οι αφηγήσεις μέσα από την ίδια την λογραφία της. Ας δούμε λοιπόν το βίντεο, γιατί ο σκηνοθέτης είχε βρεθεί στην Ελλάδα πριν λίγες ημέρες. Two people in me. I would like to be Maria, but there is the Callas that I have to live up to. So I'm coping with both as much as I can. I don't think she ever had to hide anything. I think she was, as she was telling herself, a little Greek girl born in America. And that says it all. I mean, she was from Greek parents, from a Greek family. You know, she was born only 2 months after her parents arrived in New York. And she grew up and she, you know, had an American education in the 20s and the early 30s before her mother brought her back to Greece. And, you know, she was a real mixture because of her education was part in America and part in Greece, and then in Italy later on when she arrived in Italy. You know, she had a mixture of this all, but she always considered her being of Greek roots, and she always recognized it, and that was a very important part. I think her heart and soul were Greek, and, you know, her growing up and her education were American, and her marriage and her adoption was Italy.
Écoutez, vous êtes une femme heureuse. Ça, c'est vrai. Il faut que je le pense plus souvent. Αυτά για τη ζωή της Μαρία Κάλλας. Να δούμε τώρα την πιο σκοτεινή ώρα. Τι είναι αυτό? Και τη ζωή του Winston Churchill μέσα από τις πιο σκοτεινές και δύσκολες ώρες από τη στιγμή που είχε αναλάβει την Πρωθυπουργία. Είναι μια ταινία που και αυτή είχε κάνει πρεμιέρα στο Φεστιβάλ του Τορόντο. Αξίζει να την παρακολουθήσει ο κόσμος μόνο για τις σημαντικές ερμηνείες της. Αλλιώς μπορούμε να την πούμε μια ακαδημαϊκή βιογραφία που έχει αρκετά στοιχεία βεβαίως που έχουν ενδιαφέρον. Αλλά στο σύνολό της απευθύνεται στο κοινό το οποίο αγαπάει αυτού του είδους την κατηγορία ταινιών. Αλέξανδρε. Είστε πολύ καλά και συγχρονισμένοι. Σε ευχαριστούμε και οι δύο ταυτόχρονα και πάρα πολύ. Να είστε πολύ καλά.